Disrespect. Χρήμα που έχω αμαρτωλό. Χρήμα που έχω αμαρτωλό πάντα είναι στο συν. Όχι, όχι πάτερ δεν ζήτω συγχωρέσει. Αυτός που θέλει πάντα το γιατρό είσαι εσύ. Εθνικό σύστημα υγείας με μισή. Νομίζω ο Θεός αλήθεια μας έχει καταραστεί. 10 εντολές αντάλλαξα για ένα σπιν. Περιμένω τα χειρότερα, έχω κάνει φυλακή. Στο skate park στην κόλαση θα κάνω ένα ντροπή. Μετά έρχεται ανατροπή, μοιάζει φόνος η κλοπή. Το αίμα σκουπίζεται αν θέλω να φανεί ανάκοπη. Τσιμπούκι πρόσεχε, κρέμες από μια κλωστή. Μάνι μου λέει άμα πέσουμε θα πέσουμε μαζί. Αντιθέτως τα λεφτά πιο ψηλά απ' την οροφή. Μ' αυτά χτίζω μια σκεπή. Είσαι τούβλα μα τα τούβλα τα βάζω για insulin. Ή μάλλον insulation. Είστε μποτάκια σαν να παίζω PlayStation. Αν κάνεις μαλακία bro you're gonna pay son. Είσαι σε payroll ή μάλλον δεν έχεις λεφτά και τρως bake rolls. Εβδόμος μπέκος, έχω θολώσει, έχω μαγκώσει, έχω ζήσει αρκετά για να ξέρω πως θα γλιτώσω την πτώση. Δεν είσαι απλά παλιός bro, μοιάζεις με φώση. Σε ρίχνω στο πετρέλαιο, τώρα είσαι fuel. Πουλί μου ψήλο και χοντρό, φωνάζε το Huel. Φωνάζε το Huel. Φωνάζε το Huel. Είτε σπίτι είτε έξω το έχω στο τσαντάκι. Χρήμα είναι ανάγκη και δουλειές είναι πάγοι. Jewels είναι πάγοι, δεν είμαστε άγιοι. Μα προσεύχονται στο πράγμα πυρέξ μας παράγει. Φρασίνο στη τζεφ, όχι σπαράγει. Ακριβό μπορώ κάθε χρονιά. Χειμώνας κύκανος στη Χάγη. Κόψε τα δάνεια σαν την Κοπενχάγη. Κόψε τα δαγκώματα, you coping hardzy. Κάνεις coping, εγώ με κάνεις σκόπινγκ. Ποιοι είναι οι δικοί μου σκόποι. 81k τη μέρα τζάλα εκόμπι. Είδες πως λύνονται κόμπι. Με όπλο έχει σπαθεί. Βλάκας ακόμα προσπαθεί να προσποιηθεί. Δεν το πιστεύει ούτε μισή ψυχή. Φράγκα ανώδικα στους άξονες χ και ψ. Στη δικιά μου περιοχή έχει ασούς και δίπλα όχι χ. Μετράμε φράγκα, κάνουμε χιχι. Delivery service Αττική. Μα φλωρός εσύ τι κάνεις εκεί. Λα μετά τις τσούργες θέλεις πλαστική. Έχω πλάστη στρετσάρω keys. 5-25 κάνω φως. Ανεβάζω τα λεφτά μου δεν τα έχω σε πώς. Είμαι πως μαζί με kill, σκοτώνω τον εχθρό.